Ένας πρωταθλητής δεν φαίνεται μόνο στα δύσκολα, φαίνεται και στις βόλτες. Για να παραμείνεις στην κορυφή ως πρωταθλητής φροντίδας, πρόσεξέ με. Πάμε να δούμε όλες εκείνες τις ασκήσεις που σε κάνουν πρωταθλητή στη βόλτα στο πάρκο. Άσκηση πρώτη. Σκυταλοδρομία. Άσκηση δεύτερη. Τρέξιμο με τεμποδίων. Τελευταία άσκηση. Μαραθώνιος. Εσείς πόσα χιλιόμετρα κάνατε σήμερα? Αν θες να δεις περισσότερα βίντεο για πρωταθλητές φροντίδας, κάνε κλικ ή μπες στο Facebook κάθετος Dove Men Care, πες μας το δικό σου πρωταθλητή και μπες στο διαγωνισμό.